Γεια σας παιδιά, είμαστε και πάλι από το Tech Lessons και σήμερα θα μάθουμε πώς να κάνουμε update στα drivers της κάρτας γραφικών μας. Πρώτα απ' όλα πηγαίνουμε στο Start, στο My Computers, πατάμε Properties ή μπορούμε να μπούμε και από το Control Panel, από το πίνακα ελέγχου. Μετά πηγαίνουμε στο Hardware, όπως λέει Device Manager, ή εσάς άμα είναι στα ελληνικά σας λέει διαχείριση συσκευών. Μετά από όλα αυτά πηγαίνουμε στο System, περιμένετε, Display Adapters. Εγώ όπως βλέπετε έχω δύο. Πατάμε στο ένα, πηγαίνουμε στο Driver, εδώ πάνω λέει, και κάνουμε Driver Details, ή άμα είναι στα ελληνικά ενημέρωση. Και μετά πατάμε Update, βγάζουμε αυτό που μας έβγαλε και πατάμε Update Driver. Πατάμε το πρώτο, ή άμα έχουμε κάποιο αρχείο πατάμε το δεύτερο. Όμως τώρα για να κάνει μόνο του πατάμε το πρώτο και περιμένουμε μέχρι να κάνει το update του, να βρει δηλαδή άμα υπάρχει κάποιο καινούριο στοιχείο. Εμένα τώρα λέει ότι δεν υπάρχει κάποιο στοιχείο. Χρησιμοποιώ το πιο μεγάλο, το πιο γρήγορο από αυτά, οπότε δεν υπάρχει άλλη περίπτωση να κάνουμε τίποτα άλλο. Ή αλλιώς άμα δεν έχουμε τα drivers μας από την εγκατεστημένα, δηλαδή δεν έχουμε το πίνακα στο Device Manager τον προσαρμογέα, πάμε τότε στο Intel, πηγαίνουμε στο intel.gr, ή το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε είναι να γυρίσουμε πίσω, να πάμε και που μας βγάζει Intel Driver Update Utility. Πατάμε αυτό και θα μας βγάλει ακριβώς εκεί που θέλουμε. Εδώ που μας έβγαλε τώρα, πάμε check your system for updates. Αυτό τώρα το ελέγχει μόνο του, κάνει loading. Και περιμένουμε μέχρι να τελειώσει. Άμα ακολουθήσετε αυτά τα βήματα που σας είπα, σίγουρα θα έχετε το καλύτερο που υπάρχει για την κάρτα γραφικών σας, για τον επεξεργαστή σας, για όλα. Πάμε εδώ, ok.